Δημόσιοι υπάλληλοι όλων των χωρών, φυλαχτείτε. Δήμαρχοι και νομαρχαίοι, ασφαλίστε τις πόρτες. Ο Τσιλιμίδης είναι εδώ και θα τηλεφωνήσει και θα δείρει. Αχ, μπράβο κύριε Μάνα μου, θα τους δείξετε εσείς τι πάει να πει δημοσιογραφία. Έτσι. Να μην αφήσετε τίποτα στραβό σε αυτόν τον τόπο. Τι, είσαι στα καλά σου μωρή, πώς σε λένε μωρή. Αχ, Κορνηλία με λένε, Κουτρουμπούλη, του Πελοπίδα και της Μαρίκας, το γένος του Τσουφλίδα. Είσαι στα καλά σου μωρή κουτρουβλίδα, μήπως είσαι βαλτή. Ποιος έστειλε μωρή εδώ, λέγε μωρή χαμούρη γιατί να αρχίσω μαζί σου. Μαύρο Τσιλιμίδης που σε έφαγε. Μα γιατί κύριε Μάνο, τι σας έκανα. Τι μου έκανες, μωρή τσούχδο, αν δεν αφήσω τίποτα στραβό σε αυτόν τον τόπο, με τι θα κάνω μετά εκπομπή, με συνταγές μαγειρικής. Τι θα λέω, πως κόβουμε την τοματούλα και το κρεμμυδάκι. Σου μιλάω μωρή, τον Καραγιάννη κοιτάς. Όχι κύριε Μάνα μου, αλλά προτιμώ να σας βλέπω από το monitor γιατί σας φοβάμαι λιγότερο. Έστω, τι γυρεύεις στην κάμαρά μου κοντέσα. Παρακαλώ. Α, συγγνώμη, μπέρδεψα τα λόγια μου με ένα θεατρικό που έπαιζα παλιά γιατί ήμουν και ηθοποιός. Τι θέλεις στην εκπομπή μου, Κορνηλία Κουτρουμπούλη, άσε μη μου πεις. Θέλεις να καταγγείλεις τον ονό σου και τους γονείς σου για αυτό το ανέκδοτο που έχεις για όνομα. Λοιπόν ήρθες στο σωστό μέρος. Κάτσε να τους πάρω τηλέφωνο, να τους μάθω εγώ να κάνουν φάρσες με τα ονόματα των ανθρώπων. Μα όχι κύριε Μάνο μου, δεν έχω πρόβλημα με το όνομά μου. Μια χαρά είναι. Δεν έχεις. Όχι, δεν περίεργο. Τέλος πάντων, τι γυρεύεις στο κονάκι μου, παπαφλέσσα. Ήρθε η ώρα του ξεσηκωμού. Κάτσε να βγάλω τη σπάθα από το θικάρι μου. Αχ, μα τι είναι αυτά που λέτε κύριε Μάνο μου, πω. Μη δίνει σημασία. Εσύ να λες ναι. Ναι κύριε Μάνο μου, ό,τι είπες εσύ. Λοιπόν, Νικηταρά, σε ακούω. Ναι. Τι είναι. Δεν μου είπες να σου λέω ναι. Και εσύ μωρέ πετούγια τι σου λένε το κάνεις. Γι' αυτό θα κάνουμε ποτέ κράτος εδώ στην Ελλάδα. Γιατί είστε όλοι πρόβατα. Ναι. 50 να είναι η μέρα σου και εκείνες στο κρεβάτι. Ναι. Πες μου τώρα τι θες να κάνεις την εκπομπή. Ναι, ο άντρας μου κύριε Μάνο μου, ο άντρας. Τι, έχει κολλήσει το μποτιλιάσμα της επιστροφής. Ξεκίνησε Δευτέρα του Πάσχα και ακόμα να φτάσει σπίτι, Κάτσε να πάρω την τροχέα, να του θαψάλω ένα χεράκι. Μισό λεπτό. Ναι. Τι. Τροχέακι. Τι, πυροσβεστική. Το ίδιο είναι. Να πάρετε τα φιλαράκια σας στην τροχέα και να τους πείτε πως υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν επιστρέψει από τη Δευτέρα του Πάσχα σπίτια τους. Μα όχι, σπίτι είναι ο άντρας μου κύριε Μάνο. Σπίτι είναι. Σπίτι και εσύ είναι. τι κάνεις δεν εδώ μωρή. Γιατί δεν είσαι δίπλα στον άντρα σου. Τον μπούμπουλη λασκαρίνα. Είσαι γυναίκα πράμα. Το ξεχνάς αυτό. Και δεν είναι σωστό να ανακατώνεσαι στις δουλειές των αντρών. Αχ, καλέ κύριε Μάνο μου, με μπερδεύεις με άλλη. Τι να πω τώρα εγώ τώρα. Κάνε σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Εντάξει. Πες μου το πρόβλημά σου. Ο άντρας μου. Ναι. Δεν. Είναι δημόσιος υπάλληλος, έτσι. Όχι, όχι, δεν είναι καλέ. Υδραυλικός είναι. Πώς να σας το πω, δεν του κάνει κούκου, ξέρετε τώρα. Αφήστε τα κύριε Μάνο μου, έχουμε δοκιμάσει τα πάντα, δεν γίνεται τίποτα. Μέχρι και τον ασκητή πήραμε τηλέφωνο. Αλλά μας έλεγε κάτι για διεκδίκηση του εγώ και του εμείς και δεν βγάλαμε καμία άκρη εμείς τελικά. Τι ασκητής και πράσινα άλογα. Εδώ χρειάζεται Τσιλιμίδης. Ναι, γι' αυτό. Κάτσε να πάρω τηλέφωνο σπίτι σου. Καλέ, που το ξέρετε το τηλέφωνο του σπιτιού μου. Μισό λεπτό. Όλα τα ξέρει ο Τσιλιμίδης. Δεν πεταλώνουμε ακρίδες εδώ πέρα. Ναι, ο κύριος Κουτρουφλίδας. Κουτρουφλίδας. Κουτρουμπούλης. Τα ίδια σκατά είναι. Γιατί ρε χαμένε δεν το κάνεις στη γυναίκα σου. Δεν υπάρχει, δεν μπορώ. Υπάρχει, δεν θέλω. Τώρα βέβαια και να μην θέλεις δεν σε άδικο, αλλά πρέπει να μπορέσεις. Δεν ακούω τίποτα. Απόψε το βράδυ θα καβαλήσεις τη γυναίκα σου. Γιατί αλλιώς θα έρθω από εκεί και ούτε ψήλο στον κόρφο σου. Το καλό που σου θέλω. Το καλό που σου θέλω. Λοιπόν, Μαντώ Μαυροκαίνους, ο αγώνας πάει καλά. Σύντομα θα ελευθερωθεί η Ελλάδα.